Το σημερινό συνέδριο ήταν ιδιαίτερα ενδιαφέρον και με ιδιαίτερη χαρά παρουσίασα τις θέσεις του Πανεπιστημίου Πειραιά και σε σχέση με το κύριο θέμα που ήταν το real estate, όπου ουσιαστικά δρούμε και ερευνητικά αλλά και με συνέργειες στον χώρο αυτόν, αλλά και με το θεματική ενότητα την οποία παρουσίασα που είχε να κάνει με τον τουρισμό της επόμενης μέρας, όπου τονίσαμε το κομμάτι της υψηλής αξίας τουρισμού, το οποίο πρέπει να στοχεύσουμε σαν χώρα, και παράλληλα θεωρώ ότι πρέπει να δοθεί μια ιδιαίτερη έμφαση στο κομμάτι που έχει να κάνει με την ανάπτυξη εμπειρίας στον τουρίστα, η οποία προφανώς θα μπορούσε να αποφορτήσει περιοχές όπως είναι η Μύκονος και η Σαντορίνη, κάνοντας χρήση σε εισαγωγικά της αρχαίας ελληνικής σκέψης, όπως τον Ιπποκράτη στην Κο ή τον Πυθαγόρα στη Σάμο ή τον Αριστοτέλη στα Στάγυρα της Καλκιδικής ή τον Δημόκριτο στη Θράκη ή οπουδήποτε αλλού, ή της αρχαίας ελληνικής μυθολογίας. Η Ελλάδα έχει τη δυνατότητα, είναι ένας γεωπολιτικός προορισμός υψηλής αξίας, πέραν του ήλιου και θάλασσα, και μπορεί να παίξει ένα πρωταγωνιστικό ρόλο με βάση τα συγκεκριμένα στοιχεία και να δει την επόμενη μέρα με από μια ιδιαίτερα καλύτερη θέση.